Σύμφωνα λοιπόν με αυτά τα στοιχεία, τον Γενάρη καταγράφηκε μια πτώση 2,9% στις καταθέσεις μετά από μια μικρή αύξηση το Δεκέμβριο. Το αποτέλεσμα ήταν να κατέβουν το σύνολο των καταθέσεων στα 175 περίπου δισεκατομμύρια ευρώ, δηλαδή να επιστρέψουμε στα πολύ χαμηλά επίπεδα του Νοεμβρίου του 2006 με μια μείωση της τάξης του 28% περίπου από τα πολύ χαμηλά επίπεδα του 2009. Ωστόσο, πάντως, Γιώργο, πρέπει να επαναλάβουμε και να στείλουμε αυτό το μήνυμα ότι μετά και το ναι της Γερμανικής Βουλής στην νέα βοήθεια προς την Ελλάδα, την έγκριση του νέου πακέτου των 130 δισεκατομμυρίων ευρώ και όλες τις άλλες εξελίξεις, δεν υπάρχει καμία ανησυχία για τις καταθέσεις της τράπεζας. Εξάλλου το είπε και ο κύριος Βενιζέλος, ο Υπουργός Οικονομικών, ο οποίος απίφθινε πριν από λίγες μέρες προσκλητήριο σε όλους να πάρουν τα χρήματα και από το εξωτερικό και από τα σεντούκια και από όπου αλλού τα έχουν και να τα επιστρέψουν στις τράπεζες. Να σε ευχαριστήσουμε, Γιώργο, για την